Η διαδικασία για αυτή την πίτα είναι περίπλοκη. Παλιά ξεκινούσε από το θέρος. Διαλέζαν οι κρυφιώτες του χωράφ που είχε του καλύτερου στάρ, τσι του θυρίζαν χλουρό, του κάναν χλουρουθέρ. Για να μην του ψαξινίλιους τσιζαρός τους πυρίτσι ξηραθεί. Αυτό του στάρ του βάζαν στο χειρόμλου. Τώρα η κουκόνα Παρασιβούλα θα μας πει τι κάνει εδώ στο χειρόμλου. Αυτός είναι ο χειρόμλος. Γυρίζουν και βγάζουν το πινιγούρ. Ναι. Γυρίζουν και βγάζουν το πινιγούρ. Και μετά έχει μεγάλη διαδικασία το πινιγούρ. Κάνουν τον τραχανό. Μετά το βράζουν με το γάλα. Και ύστερα το ψήνουν. Και μετά το βάζουν και σπιγνών. Και το κάνουν το μαϊτί.